Και κάναμε και μία επίσκεψη στα υπέροχα ζαγοροχώρια της Υπήρου. Δεν μπορείς να στείς στα Γιάννενα και να μην κάνεις και μία επίσκεψη εδώ πάνω, στα πανέμορφα αυτά μέρη με τα υπέροχα χωριά και τα τοξωτά γεφύρια. Και αυτό είναι το μνημείο για τη γυναίκα της Πίνδου, για όλες εκείνες τις γυναίκες που βοήθησαν στον Ελληνοαλβανικό πόλεμο, φέρνοντας εφόδια στο στρατό, που χωρίς αυτές δεν θα είχαν καταφέρει να αποκρούσουν τον εχθρό. Και αυτό είναι το γεφύρι του Καπετάν Αρκούδα. Πήρε το όνομά του έτσι από έναν οπλαρχηγό εδώ. Τον σκότωσαν οι Τούρκοι και υπάρχει και το μνημείο του εδώ πιο πάνω.
Και τώρα είμαστε στο καλογερικό γεφύρι, στο καλογερικό, αυτό που έχει τα 3 τόξα, κοντά στο χωριό Κήπη μου φαίνεται το πίσω.